Λοιπόν, περίμενε. Αλλά δεν ξέρω γιατί, λίγο με μπερδεύει τώρα. Ενώ ήμουν πολύ πιο χαλαρή τότε που... Δεν ξέρω, δεν τα έχω πολύ με την κάμερα. Ωραία. Είμαι από τη Σερβία, γεννήθηκα στο Βελιγράδι. Εκεί είχα σπουδάσει τη νεοελληνική φιλολογία στο Πανεπιστήμιο του Βελιγραδίου. Και μετά από αυτό είχα πάρει την απόφαση να έρθω στην Ελλάδα, ουσιαστικά να παρακολουθήσω ένα μεταπτυχιακό πρόγραμμα στο τμήμα Ιστορίας και Αρχαιολογίας. Ολοκλήρωσα τις σπουδές μου, τις μεταπτυχιακές μου σπουδές στο Αριστοτέλειο. Τώρα πλέον μένω μόνιμα στο Βελιγράδι. Βασικά η μεταπτυχιακή μου εργασία που είχα κάνει στο Αριστοτέλειο έχει σχέση με το Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και με τις σερβοελληνικές σχέσεις στο Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, για ακρίβεια. Δεν ασχολήθηκα με τη στρατιωτική, ούτε με τη στρατιωτική ιστορία, ούτε με τη διπλωματική ιστορία. Προσπάθησα ουσιαστικά να δώσω την εικόνα που είχε ο απλός Σέρβος στρατιώτης για τους Έλληνες, για την Ελλάδα, δηλαδή τη Θεσσαλονίκη, την Κέρκυρα που είχαν πάει πρώτα πριν να έρθουν εδώ στη Θεσσαλονίκη και αργότερα στο Μακεδονικό μέτωπο. Και βέβαια επίσης και τι εικόνα είχε ο απλός Σέρβος στρατιώτης για τους άλλους συμμάχους. Και κάποιες όντως από τις εντυπώσεις που είχε ήταν ιδιαίτερα ενδιαφέρουσες, αν σκεφτεί κανείς ότι ουσιαστικά ο σερβικός στρατός αποτελούνταν σχεδόν εξ ολοκλήρου από τους αγρότες, οι οποίοι όχι μόνο που δεν ήξεραν την εξωτερική πολιτική της χώρας τους, αλλά και για παράδειγμα πρώτη φορά είδανε το μαύρο άνθρωπο. Και πώς αντιμετώπισαν τώρα το μαύρο άνθρωπο ή ας πούμε τους Σκοτσέζους που ήταν γυναίκες, εντός εισαγωγικών γυναίκες σε φούστες κτλ. Οπότε κάποιες από τις εντυπώσεις ήταν ιδιαίτερα ενδιαφέρουσες. Πέραν από το γεγονός ότι στη Σερβία έχουμε περάσει, στη παλιά Ιουγκοσλαβία έχουμε περάσει και το πόλεμο και αργότερα και τους νατοικούς βομβαρδισμούς το 1999, πέραν βέβαια από αυτά τα δύο γεγονότα, θεωρώ πως τα παιδικά μου χρόνια ήταν όπως και κάθε κανονικού παιδιού που ήταν και στην Ελλάδα, που ζούσε και στην Ελλάδα. Εντάξει, ζούσαμε σχετικά καλά, όλοι βασικά ζούσαμε σχετικά καλά μέχρι το 1991. Μετά όμως, ναι, όντως ξεκίνησε μια μαύρη περίοδος για όλους μας. Όταν είσαι παιδί, δεν καταλαβαίνεις και με όλο το βάρος, τουλάχιστον όχι τόσο σοβαρά, δεν μπορείς να καταλάβεις τις διαστάσεις ενός προβλήματος. Οπότε και εγώ σίγουρα τότε δεν μπορούσα, που ήμουνα 5 χρονών, να καταλάβω, 6 βασικά, να καταλάβω τις διαστάσεις ενός πολέμου. Ήμουνα το κοριτσάκι το οποίο ήταν παρόν τη στιγμή που ο μπαμπάς της έφευγε στο πόλεμο. Τον μπαμπά μου τον είχαν πάρει για λίγους μήνες, ήταν στην Κροατία. Μπορεί να μην έχω καταλάβει τι σημαίνει ο πόλεμος, δεν έχω δει το πόλεμο μπροστά μου, αλλά αυτό εντάξει ήταν η πιο φρικτή δυσκολία, η πιο... μου είχε μείνει, δηλαδή θέλω να πω, στη μνήμη ως κάτι πάρα πολύ δύσκολο, δηλαδή, γενικότερα ένα παιδί. Τώρα με τους βομβαρδισμούς ήμουνα πιο μεγάλη, ήμουνα 13 χρονών, βέβαια θυμάμαι πολύ πιο ξεκάθαρα τι είχε συμβεί. Οι βομβαρδισμοί ουσιαστικά είχαν γίνει στην ίδια τη Σερβία, ενώ ο πόλεμος, το επίκεντρο του πολέμου ήταν στη Βοσνία. Οπότε κάποιες από τις πιο φρικτές αναμνήσεις τότε ήταν αυτή που είχα πει και πριν για τον μπαμπά μου που έλειψε από το σπίτι, και μια άλλη, ναι, ήθελα να πω και αυτό μια άλλη ανάμνηση η οποία εντάξει μου έμεινε και ελπίζω πως τα παιδιά μου και τα παιδιά των παιδιών μου ποτέ δεν θα ζήσουν κάτι παρόμοιο. Περιμέναμε στις ουρές ακόμη και τα πιο βασικά τρόφιμα, γιατί η Σερβία εκείνα τα χρόνια υπήρχε το εμπάργο, ουσιαστικά έχουν κήρυξει το εμπάργο εναντίον της Σερβίας, δεν υπήρχε εισαγωγή, δεν υπήρχε εξαγωγή και περιμέναμε στις ουρές για να πάρουμε ακόμα και το λεύρι, το λάδι,
τα πιο βασικά, δηλαδή, για να μπορούμε να επιβιώσουμε. Πώς νιώθεις να είσαι παιδί σε όλα αυτά? Νιώθεις απελπισία, νιώθεις φόβο, βέβαια, νιώθεις και θυμό, γιατί δεν μπορείς να κάνεις κάτι ενώ συμβαίνουν όλα αυτά. Φοβάσαι και για τον εαυτό σου, αλλά πάνω απ' όλα, και όντως το λέω ειλικρινά, φοβάσαι πολύ περισσότερο για τους γονείς σου, για τα αδέρφια σου, γιατί τις στιγμές που έριχναν βόμβες, όλοι εμείς είχαμε, νομίζω, μια δόση αδρεναλίνης πολύ ανεβασμένη. Και εκείνη τη στιγμή δεν νιώθεις φόβο. Εκείνη τη στιγμή νιώθεις πολύ μεγάλο πείσμα και νιώθεις πολύ μεγάλο θυμό. Όταν σταματάνε όλα αυτά, μετά νιώθεις φόβο. Δηλαδή μετά από αυτό σου έρχεται ένας φόβος, ο οποίος ουσιαστικά σε καταπίνει. Θεωρώ ότι οι άνθρωποι στα Βαλκάνια είναι αναγκασμένοι να ασχολούνται με την πολιτική. Έχω δει μια έρευνα όπου οι περισσότεροι Αμερικανοί δεν ξέρουν καν ποιος είναι, που λέει ο λόγος, ο πρωθυπουργός της χώρας. Δεν ασχολούνται, απλώς ζουν όπως ζουν, ενώ στη Σερβία, στην Ελλάδα αντίστοιχα και γενικότερα στα Βαλκάνια πρέπει να ασχολείσαι πάρα πολύ. Είσαι αναγκασμένος να ασχολείσαι με την πολιτική. Και τι συμβαίνει σήμερα? Μπορεί κάποιος να περπατήσει στους δρόμους του Βελιγραδίου και γενικότερα είτε συναντάς νέο κόσμο, είτε συναντάς πιο μεγάλο, δηλαδή πιο μεγάλους, θα παρατηρήσεις ένα πράγμα δηλαδή. Και τι είναι αυτό? Δεν υπάρχει πλέον χαμόγελο στα πρόσωπα των ανθρώπων. Όλοι είναι θυμωμένοι. Υπάρχει μια αρνητική γενικότερα ατμόσφαιρα στον αέρα. Καταλαβαίνεις δηλαδή το θυμό, την απελπισία. Μάλλον είναι απελπισία πάνω απ' όλα και μετά ο θυμός. Και το καταλαβαίνεις και στους δρόμους, το καταλαβαίνεις και στα σχολεία, το καταλαβαίνεις και στην ουρά περιμένοντας να πληρώσεις τους λογαριασμούς σου. Το καταλαβαίνεις και στο σούπερ μάρκετ, το καταλαβαίνεις και στα μέσα μαζικής μεταφοράς, το καταλαβαίνεις παντού. Και οι παρέες μας, αντί να μιλάνε για παραλία, αντί να μιλάνε για καινούρια δουλειά, για καινούρια κοπέλα ή για το γάμο ή για τα παιδιά, για οτιδήποτε, δυστυχώς πολύ συχνά μιλάμε για τα πολιτικά και δυστυχώς πολύ συχνά μαλώνουμε για τα πολιτικά. Ουσιαστικά η πολιτική είχε μπει μέσα στα σπίτια μας, είχε μπει στα κρεβάτια μας, αλλά όπως είπα, είμαστε αναγκασμένοι. Τα Βαλκάνια ήταν πάντα και θα είναι πάντα το καζάνι που βράζει. Αν μπορούσα να φωνάξω κάτι στον κόσμο, μάλλον δεν θα φώναζα τίποτα. Γιατί νομίζω ότι ό,τι και να φώναζα δεν μπορούμε να αλλάξουμε την πραγματικότητα. Ούτε τους ανθρώπους γύρω μας. Γιατί νομίζω ότι οι άνθρωποι πλέον δεν ακούνε.